Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε, δεν θα παίξουμε ακριβώς, απλά θα μιλάμε πώς μπορείτε να κάνετε βίντεο στο YouTube. Και μαζί μου θα είναι και ο Φίλιππος. Γεια σας παιδιά. Πατάμε στο CapCut, θα σας το πω από την αρχή. Και εδώ πέρα πατάτε ας πούμε το βίντεο που έχετε κάνει στο Linking Squads. Εδώ πέρα πρέπει να βάλετε, ας πούμε πατάω επεξεργασία εδώ. Θέλω να βάλω κάτι, τέλος πάντων. Περιμένετε λίγο. Θέλω να γράψω κάτι. Αυτά που είναι με διαμάντια, μην τα πατήσετε επειδή χρειάζεται πληρωμή. Εδώ πέρα που λέει Unit TV, πρέπει να το πατήσετε. Και βλέπετε αυτό το κουμπάκι που αναβοσβήνω. Ναι, το βλέπετε. Εκεί πέρα πρέπει να το απενεργοποιήσετε και μπορείτε να πατήσετε πάρα πολύ εύκολα εξαγωγή. Και μετά το ανεβάζετε στο YouTube και ξέρετε την διαδικασία. Και θέλετε σύντομα έρχεται βίντεο short short του Φίλιππου. Να, τώρα θα πάω στο YouTube. Να σας πω να με κάνετε ένα subscribe από το άλλο μου κανάλι που έχω μαζί με έναν φίλο μου, τον Χρήστο. Να, εδώ πέρα έχουμε κάνει αυτά τα βιντεάκια. Και πάμε γενικά που κάνουμε αυτά τα βιντεάκια. Έχουμε ήδη 6 subscribers, φανταστείτε μπρο. Χθες το ανοίξαμε, χθες. Talk. Λέγεται Gaming with Daffy and Χριστός. Ναι, θα το έχω και στο βίντεο, θα το δεις. Το βρήκα. Οκ. Σου έκανα sub. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.